Τώρα δηλαδή εγώ είμαι μια YouTuber. Βεβαίως. Βεβαίως. Είμαι μια YouTuber. Είμαι η Εμιλία. Πρέπει να συστηθώ τώρα εγώ και θα το κάνω. Είμαι η Εμιλία Φυρίγου. Είμαι 26 χρόνων. Οδεύω προς τα 27, αλλά εφόσον δεν οδεύω ακόμα, ας μείνουμε στα 26. Ασχολούμαι με τα social media το τελευταίο 1 χρόνο σχεδόν. Δουλεύω στο ιατρείο της GM Clinic. Εγώ είμαι στο Κολονάκι. Έχουμε και στον Άλυμο. Είμαι σε όλο το κομμάτι του front desk, social media, κουλπού. Και ασχολούμαι και με το make-up τα τελευταία 12 χρόνια. 12. Όχι, είμαι υπερβολική. 10. Έχω δουλέψει για πολύ μεγάλα brands, τα οποία δεν χρειάζεται να αναφέρω, αλλά μπορεί να το πούμε στη συνέχεια. Και λέω να ξεκινήσω και YouTube κανάλι, δεν ξέρω τι λέτε. Στο YouTube εγώ θέλω κατά κύριο τομέα να μην είναι ούτε καν make-up, ούτε τίποτα. Θέλω να είναι βλογκάκια. Γιατί είμαι από τους ανθρώπους που για να φάνε, ρωτήστε και τον Νικόλα. Ναι, το επιβεβαιώνω. Ναι, για να φάω πρέπει πάντα να βλέπω κάτι στο YouTube. Αγαπώ το YouTube όλα μου τα χρόνια. Αυτό το κανάλι το έχω πάρα πολλά χρόνια, γιατί ανέβαζα cover με τραγούδια. Ναι, κάποτε ασχολιόμουν και με το τραγούδι. Μην το συζητήσουμε πολύ αυτό. Είχα πάει κάποτε στο Voice. Ας το αφήσουμε αυτό το κομμάτι. Επειδή κάτι τώρα γίνεται με το TikTok, δεν έχω καταλάβει. Λένε ότι θα το κλείσουν στην Αμερική, οι επόμενοι θα είμαστε εμείς και πραγματικά δεν θέλω να χάσω όλη αυτή την παρέα που έχουμε δημιουργήσει. Ας είναι μικρή, εγώ τη νιώθω παρέα. Γι' αυτό αποφάσισα και πήρα το θάρρος να ξεκινήσω vlog στο YouTube. Δεν ξέρω πώς θα πάει. Σίγουρα θα είναι μία φορά την εβδομάδα για αρχή, γιατί πραγματικά τρέχω, ώσπου να βρω λίγο τα πατήματά μου. Λοιπόν, έχω βάλει ένα σπυράκι χάλι μαύρο, το οποίο το πείραξα. Και το βλέπετε, είναι πολύ πρισμένο. Τέλος πάντων, πάω να σώσω λίγο την κατάσταση. Δεν έχω βάλει καν από εδώ και κάτω make-up. Γιατί θέλουμε απλά να βγούμε, να βγάλουμε φωτογραφίες έξω από το σπίτι. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να βγούμε βόλτες και τέτοια. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Έχουμε πάρει όλα τα απαραίτητα για εδώ. Θα βάλω λίγο ρουζάκι. Έχω βάλει full αντιλιακή. Έχει πάρα πολύ κρύο. Βασικά, μην είμαι υπερβολική, δεν έχει τόσο κρύο. Έχει πάρα πολύ χιόνι, σωστά. Σωστά. Λοιπόν, βάζουμε ρουζάκι. Το οποίο δεν έχει πάει πολύ καλά, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, το αγαπώ αυτό το ρουζ. Love Think από MAC Mineralized Plus. Δεν ξέρω αν με φαίνεται. Πάρα πολύ ωραίο. Έχω κάνει τα φρύδια μου με Refine και αυτό που θα κάνω τώρα δεν θα κάνω φωτοσκιάσεις, θέλω απλά πολύ έντονο ρουζ και αυτό που θα κάνω είναι να βάλω μια υποτυπώδη μάσκαρα για να είναι λίγο έντονο το βλέμμα. Αυτό είναι, δεν θέλω κάτι περισσότερο και είμαι από τους ανθρώπους που θα βγάλω τις φωτογραφίες και μετά θα πάω να ξεβαφτώ. Είμαι από αυτές. Τι άλλο ήθελα να σας πω. Ναι. Είμαι σε μια φάση που σταματάω το Άικος. Με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ οι Νικορέτη τσίχλες. Πήρα και το σπρέι, αλλά δεν ξέρω, νιώθα σαν να έχω αλλεργία, δεν μπορούσα να παρανάσα, οπότε no. Έχω δει πάρα πολύ μεγάλη διαφορά στην αναπνοή μου, στις πιλάτες μου, πώς τις βγάζω κλπ. Νιώθω ότι έχω πάρει 1,5 κιλό σίγουρα. Μου έχει ανοίξει όρεξη βασικά, τρώω συνέχεια. Αλλά σίγουρα αυτό το βήμα δεν θα μπορούσα να το κάνω χωρίς παιδιά, την πίστη μου και την Παναγία μου. Το έχω αφήσει κυριολεκτικά στην Παναγία. Γιατί μόνη μου με τη δύναμη που είχα, τόσο εθισμένη που ήμουν, δεν θα μπορούσα με τίποτα. Το σπίτι είναι πραγματικά τέλειο. Δεν είναι Airbnb κλπ. Είναι σπίτι. Θα σας δείξω όμως έξω τι γίνεται. Και τώρα έχω βάλει Total Black. Θα χτυπήσω και ένα σκουφί, το οποίο ο Νικόλας με κατακοροϊδεύει. Ή θα βάλω αυτό. Ή θα βάλω αυτό το μπαμπούσκα. Πώς το λες? Νιπανιμάι. Ναι, δεν μπορεί να καταλάβει όμως το κόνσεπτ. Αλλά δεν πειράζει. Μετά θα του αρέσουν οι φωτογραφίες. Αυτό μετράει. Έχω φέρει και αυτά τα γάντια. Πολύ έτσι aesthetic. Κλαίει η μάνα του Πελέ. Λοιπόν, από
Παπούτσια έχω φέρει μόνο γαλότσες, γιατί δεν έχω moon boots. Δεν πηγαίνω και συνέχεια στα χιόνια, οπότε φέρα τις γαλοτσίτες μου, Marc και μια χαρά. Πήρα τώρα και τις βιταμίνες μου. Not Short Power of Nature. Vitamin C με D3, χιλιάρα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Εγώ τα πίνω αναβράζονται σε βιταμίνες. Νιώθω ότι θέλω να κάνω με αυτές. Δεν έκανα. Ευχαριστώ πολύ. Παραδόξως. Μπράβο σου Νικόλα. Όχι, μπράβο σου Νικόλα. Αυτά. Τώρα θα πάμε για φωτογραφίες λίγο να τον παιδέψω. Και Καθόλου δεν θα με παιδέψεις. Νιώθω τιμή μεγάλη. Dior Lip Glow Oil. Ό,τι καλύτερο. Εγώ την απόχρωση 007 το αγαπώ. Μου την υδατώνει τέλεια. Έχουμε βάλει αντιλιακό. Είμαστε έτοιμοι. Τώρα θα βγούμε έξω. Παιδιά, έχει πάρα πολύ χιόνι. Φορέσω τα παπουτσάκια μου. Η βάση εδώ πέρα είναι μόνο γαλότσα. Πάμε για photo shooting για Λιάντρα. Αποκλείεται, είναι τέλεια. Σε μένα. Σε μένα. Ναι. Εδώ πέτα το. Γιατί? Όχι πάνω μου. Μπέμπα, μην τρέχεις. Μπέμπα. Ναι. Μπουμπού. Έχει πάρα πολύ χιόνι. Έχει, Ναι, δείξε στα παιδιά. Λοιπόν, έκανα μπάνιο που ήταν τέλειο, το καυτό νερό. Εν τω μεταξύ κάνω καυτό μπάνιο, όχι μόνο καλοκαίρι. Δεν έχω φέρει ούτε λαδάκι ούτε τίποτα, οπότε πάλι καλά που έχω αυτό εδώ πάντα στη τσάντα μου. Εν τω μεταξύ πρέπει να σας κάνω ένα WhatsApp in my bag. Θα πάθετε πλάκα το τι έχω. Όσοι με ξέρουν, ξέρουν τι ακριβώς έχω. Έχω οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε. Οπότε τώρα πρέπει να στενώσω το μαλλί μου. Δεν με νοιάζει να είναι τέλειο, απλά να μην είναι έτσι π.χ. Οπότε με ό,τι έχουμε πορευόμαστε. Καλημέρα. Λοιπόν, χθες το ξέρω, είμαι παράδεκτη. Δεν σας πείρασε τίποτα, αλλά δεν κάναμε και κάτι. Απλά μαγειρέψαμε και καθίσαμε καναπέ και λιώσαμε. Οπότε τώρα ξυπνήσαμε και δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Λογικό πάλι σπίτι. Μπορούμε να πάμε καμιά βόλτα, θα δούμε. Δεν είναι κάτι extreme. Αλλά έτσι θέλω να σας πάρω λίγο να χαλαρώσετε κι εσείς με όλη αυτή τη φύση. Πραγματικά έχω ξεκουραστεί, το είχα τόσο ανάγκη, γιατί αυτή η εβδομάδα και οι υπόλοιπες γενικά θα είναι μια τρέλα και παράνοια. Εν τω μεταξύ κοιτάω και στο Pinterest μπομπονιέρες, άκυρο. Με έχουν παιδέψει πάρα πολύ, με έχει παιδέψει πάρα πολύ το κομμάτι μπομπονιέρα ή μαρτών. Δεν μου αρέσει τίποτα, νομίζω είμαι πάρα πολύ περίεργη. Τέλος πάντων, αυτά, οπότε τα λέμε σε λίγο. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι φτιάχνουμε? Κρέπες, αυγά.
Τελικά δεν θα φύγουμε σήμερα. Θα φύγουμε αύριο και έχουμε έρθει σε ένα μαγαζί, το οποίο πώς λέγεται? Τι θα πάρετε? Με τι το τσάι. Τι έχει τσάι? Με τη μουσική πάει. Rumor has it. Καλημέρα με την Νικορέτ μου, την τσίκλα που σε όλο το βίντεο είμαι με μία τσίκλα και θα σας έχω σπάσει τα νεύρα. Φτάσαμε Αθήνα, έριξε και έναν τέλειο υπνάκο στο αμάξι, τώρα πάω καπάκι δουλειά, θα ρίξω και ένα βαψιματάκι και αυτό που θέλω να σας πω είναι το ότι ευχαριστώ αρχικά άμα μείνατε μέχρι αυτό το σημείο και θα βοηθούσε πάρα πολύ να κάνετε ένα subscribe και να πατήσετε και τον κόδωνα εκεί πέρα για να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβάζω βίντεο. Σκέφτομαι να το τηρήσω μία φορά την εβδομάδα πρώτα Θεός. Λογικά με βολεύει η Δευτέρα. Η Κυριακή η Δευτέρα θα ανεβαίνει. Νομίζω Δευτέρα όμως. Μεσημεράκι φάση κάπου εκεί. Θα δω και ποια είναι η καλύτερη ώρα. Τι άλλο, αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω να με βοηθήσετε κι εσείς γιατί κι εγώ είμαι νιου σε όλο αυτό. Να μου γράψετε κάτω στα σχόλιά σας. Αυτά. Πολύ λόγο. Φιλάκια. Bye!